Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια ανακοίνωση για το ότι δεν ξέρω γιατί ακούγεται έτσι η φωνή μου, για τους ίσως μπορεί να μην ακούτε το lag, μπορεί να λαγκάρει καμιά φορά, το κάνει, δεν ξέρω γιατί, και για τις βρισιές, καμιά φορά τον θυμώνω. Και θα κάνω περισσότερα βίντεο εδώ, γιατί έχει περισσότερη στοιχεία. Άμα πάω δηλαδή στο σαλόνι μου θα με βρίσουν. Φυσικά εγώ θα τους βρίσω. Γιατί δεν κάνεις. Μόνο μιλάς στο κινητό. Ο πατέρας μου θα βλακωθεί. Η αδερφή μου, ο αδερφός μου είναι ήσυχος. Η αδερφή μου. Απλά εκείνη είναι πολύ παπιά. Δεν αντέχω. Πόνο. Θέλω λίγο να κόψω τα τέτοια μου στα δύο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν μια πολύ μικρή ανακοίνωση. Ένα λεπτό. Ανακοίνωση ένα λεπτό. Τι ωραία ανακοίνωση. Τι να πω.